Το πρωί σχολείο, το απόγευμα σεμινάριο. Έρχομαι εδώ πέρα, βρίσκω την κυρία Δέσποινα, μου πιάνει την κουβέντα, δεν προλαβαίνω να μελετήσω. Δώσε μου μια μπύρα. Αυτό έχεις να πεις. Εγώ σου μιλάω, σου λέω τον πόνο μου και εσύ αντί να με καταλάβεις, να μου ζητήσεις συγγνώμη, να μου εξηγήσεις. Δεν γίνεται τίποτα. Είναι φανερό, δεν θα συνεννοηθούμε. Εμένα, παιδί μου, εδώ πέρα καταστρέφει την καριέρα μου στην τηλεόραση. Και εσύ έρχεσαι και μου ζαλίζεις το μυαλό με ανοησίες αντί να μου συμπαρασταθείς. Και δεν μου δίνεις και την πείρα. Ποιες είναι οι ανοησίες, Πέτρο μου, που έχω το σεμινάριο και δεν μπορώ να μελετήσω. Και ύστερα ποια καριέρα σου καταστρέφεται δηλαδή για να σου συμπαρασταθώ. Μια καριέρα, Πέτρο μου, για να καταστραφεί πρέπει πρώτα να δημιουργηθεί. Και εσύ ούτε καν έχεις αρχίσει. Και όπως πάνε τα πράγματα, ούτε πρόκειται να αρχίσω ποτέ. Τι να αρχίσεις δηλαδή? Την πραγματοποίηση του οράματός μου. Διότι εγώ, γιατί ζω σε αυτή τη ζωή. Να και ένα φιλοσοφικό ερώτημα. Δηλαδή, από παιδί, ποιο είναι το όνειρό μου. Τι θέλω. Έλατε, τι θέλεις, καφέ θέλεις? Όχι, μπύρα θέλω. Καφέ σε ρώτησα αν θέλεις. Όχι, ρε παιδί μου, δεν θέλω. Καλά, ορίστε το καφέ σου. Τι περιμένω σε αυτή τη ζωή. Δηλαδή, τι θέλω να κάνω εγώ, γιατί αγωνίζομαι. Για να έρθει η μέρα που θα δω τον εαυτό μου στην τηλεόραση. Αυτό το ξέρω πια, το έχω εμπεδώσει. Είμαι δυστυχισμένος. Καινούργιο κεφάλαιο ανοίξαμε τώρα. Όχι, Τάσο μου. Για το ίδιο λέμε, διότι τώρα εμένα, ας πούμε, μου παρουσιάζεται η ευκαιρία εδώ μπροστά μου να την αρπάξω, να την πιάσω, να την βάλω κάτω. Για να βάλεις κάτω, μωρέ. Την ευκαιρία, ρε. Γιατί? Γιατί να βρω κάτι ενδιαφέρον και εντυπωσιακό. Σε σχέση με τι? Σε σχέση με ένα θέμα για ρεπορτάζ. Δεν σε καταλαβαίνω. Τι να καταλάβεις, Τάσο μου. Πήγα στο Μέγκα και του ζήτησα να συνεργαστώ στην πρωινή εκπομπή. Ωραία, και λοιπόν? Τι λοιπόν, Τάσο μου. Μου είπαν ότι έχουν ήδη πάρα πολλούς συνεργάτες και ότι αν τους κάνω μια πρόταση συγκεκριμένη και αν έχει ενδιαφέρον να μου δώσουν συνεργείο, να το γυρίσουν και αν το δούνε και τους κάνει να με δοκιμάσουν. Ενώ έπρεπε να σου πούνε, ορίστε, πάρτε το συνεργείο, πάρτε τις κάμερες, πάρτε τα μικρόφωνα και ό,τι μας φέρει θα το παίξουμε. Βέβαια, Τάσο μου, διότι εγώ λειτουργώ αυθόρμητα. Όπως ο Τσάρλι Τσάπλιν που πήγαινε στο στούντιο χωρίς προγραμματισμό. Αυτό τώρα τι σχέση έχει? Μεγάλη, Τάσο μου, μεγάλη. Διότι και εγώ που κάνω την εκπομπή μου στο ραδιόφωνο. Λες ότι σου κατέβει χωρίς προγραμματισμό? Ναι, ρε, πού το ξέρεις? Δεν χρειάζεται και πολύ φιλοσοφία. Μια φορά να σε ακούσει κανείς, κατάλαβε. Τέλος πάντων, Πέτρο μου, για να τελειώνουμε, σε παρακαλώ πολύ, επειδή έχω να μελετήσω και για το σεμινάριο, Λοιπόν, σου είπανε ότι αν τους πας κάτι ενδιαφέρον θα το κοιτάξουνε και ίσως, Αυτό το ίσως είναι που με σκοτώνει. Εγώ ήθελα. Ήθελες να σου στρώσουνε τα χαλιά και να σου πούνε περάστε, κύριε Πέτρο, μας να δοξαστείτε, Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται, Πέτρο μου, κατάλαβες? Δεν γίνονται. Φέρ' το εδώ, αρκετό καφέ πεις. Και κοίταξε, αντί να κλαψουρίζει συνέχεια και να σε ελπιθώ, που δεν σε λυπάμαι δηλαδή, αν δεν πήγαινε στρώσω εκεί πέρα στο δωμάτιό σου και στύψε εκεί πέρα την κλάβα σου, μπας και κατεβάσε καμιά καλή ιδέα και σε λυπηθούν και σε πάρουνε. Αυτό δεν γίνεται. Διότι σε όλη τη διαδρομή το σκεφτόμουν. Αλλά ρε παιδάκι μου, όλα τα έχουν κάνει, όλα τα έχουν δείξει, όλους τους έχουν παρουσιάσει. Βλέπεις, δεν με βοηθάει και η χώρα. Μωρέ, προχώρασε και άστη χώρα. Τι φταίει τώρα η χώρα σου φταίει? Πώς δεν φταίει, Τάσο μου? Διότι αν ήμουν, ας πούμε, για παράδειγμα στην Αμερική, θα μπορούσα να πάρω μια συνέντευξη, έστω 2 λόγια σου λέω εγώ. Από το Σταλόνε, από τον Ρίτσαρντ Γκίρ, από την Μπρουκ Σίλτς. Τώρα που το λες αυτή την είδα, Πήγε σινεμά? Τι σινεμά μου, εγώ δεν προλαβαίνω να φάω σινεμά. Πώς την είδες τότε? Την είδα χθες το απόγευμα. Περνούσε. Πού περνούσε, πώς περνούσε τώρα? Εκεί πέρα, στο ξενοδοχείο που κάνω εγώ το σεμινάριο, περνούσε. Στάσου τώρα δηλαδή. Τώρα δηλαδή μιλάμε δηλαδή για την Μπρουκ Σίλτς, ότι την είδες δηλαδή κανονικά, έτσι την είδες, έτσι την είδες τώρα. Παιδάκι μου, έτσι. Κάναμε ένα διάλειμμα για καφέ από το σεμινάριο και την είδα που περνούσε. Μάλιστα. Δηλαδή και τώρα μιλάμε για την Μπρουκ Σίλτς, αυτή την ίδια την Μπρουκ Σίλτς που έπεσε στο Pretty Baby, στην Γαλάζια Λίμνη, στην Ατέλειωτη Αγάπη, στο Σαχάρα. Τα 3 πρώτα τα έχω δει. Μετά έγινα πατέρας και κλείστηκα στο σπίτι. Δεν μας ενδιαφέρει, Τάσο μου, τώρα αυτό. Όχι, παιδί μου, σου το λέω για να ξέρεις ότι είμαι ενημερωμένος κινηματογραφικά. Τώρα το βλέπεις ότι εσύ με αποσυντονίζεις. Δηλαδή, τώρα μιλάμε, είδες την Μπρουκ Σίλτς κανονικά τώρα εσύ, έτσι? Ναι, ρε παιδάκι μου, σου λέω, κάναμε ένα διάλειμμα για καφέ από το σεμινάριο και. Καλά, ήταν η Μπρουκ Σίλτς στο σεμινάριο? Όχι, ρε παιδάκι μου, στο ίδιο ξενοδοχείο που κάνω εγώ το σεμινάριο ήτανε. Και πήγα λίγο παραπέρα να αλλάξω περιβάλλον και την είδα που περνούσε. Καλά, και το λες έτσι απλά, σαν να μην συνέβη τίποτα δηλαδή. Δεν συνέβη. Απλώς περνούσε. Μπήκε από την είσοδο, πήγε στη ρεσεψιόν, μετά πήγε προς το ασανσέρ και πίσω της ακολουθούσε η μητέρα της και κάτι μαύρη εκεί που κουβαλάγαν τις βαλίτσες. Αυτό ήταν. Τι λέει, παιδάκι μου, και το λες έτσι απλά σαν είδες, ας πούμε, τον κύριο Μπαρμπουνόπουλο? Δηλαδή το ένα και το αυτό. Όχι, δεν είναι το ένα και το αυτό, γιατί αν έβλεπα τον Μπαρμπουνόπουλο θα σηκωνόμουν να το χαιρετήσω. Συγγνώμη, Τάσο μου, αλλά τώρα εσύ είσαι εκτός θέματος. Και ποιο είναι το θέμα δηλαδή? Το θέμα, Τάσο μου, είναι ότι δεν μας ενδιαφέρει το τι θα κάνεις εσύ με τον κύριο Μπαρμπουνόπουλο, αλλά το τι θα κάνω εγώ με την Μπρουκ Σίλτς. Και τι θα κάνεις δηλαδή? Καριέρα. Μια μεγάλη τηλεοπτική καριέρα που θα ξεκινάει
με ένα μεγάλο αστέρι που λέγεται Μπρουκ Σίλτς. Ναι, θέλω συνεργείο τώρα. Να ξεκινήσει το συνεργείο από εκεί, να ξεκινήσω εγώ από εδώ, να την πετύχουμε στη μέση. Να κάνουμε την τύχη μας. Ναι. Βέβαια σας λέω, αφού είναι στην Ελλάδα. Το ξέρω ότι το ξέρετε ότι είναι στην Ελλάδα. Τι, δεν θα μιλήσει κανένα, ναι. Εμένα θα μου μιλήσει. Άμα σας λέω, εντάξει, δεν έχω κλείσει συγκεκριμένο ραντεβού, αλλά θα μου μιλήσει, ξέρω. Πώς θα μου μιλήσει. Εμένα θα μου μιλήσει διότι έχω τον τρόπο, εν πάση περιπτώσει. Δεν μπορώ να σας πω γιατί είναι επαγγελματικό μυστικό. Τέλος πάντων, θέλετε ή δεν θέλετε την Brooke Shields στο κανάλι σας? Γιατί αν δεν θέλετε, να πάω σε άλλα κανάλια. Ωραία, εντάξει. Οκ, θα συναντήσω το συνεργείο στην είσοδο. Εντάξει, σε 3 ώρες. Εντάξει, τι να κάνουμε. Αργά είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει τώρα. Τι να κάνω κι εγώ, αφού τώρα την έκλεισα. Εντάξει. Έγινε, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Πέτρο, σταμάτα, βρε αγόρι μου, τρελάθηκες. Τι κάνεις? Σταμάτα, ρε παιδί μου, τώρα έχω δουλειά. Άσε με. Ποιον παίρνεις τηλέφωνο πάλι? Σταμάτα, θα δεις. Πέτρο, θα γίνουμε ρεζίλοι. Σε παρακαλώ, μπορεί να σε τελειώσουμε αυτήν την ιστορία. Άσε με, ρε παιδί μου, τώρα είναι ώρα δουλειάς. Ναι, κυρία Δέσποινα. Ναι, ο Πέτρος είμαι. Λυπάμαι πάρα πολύ, κυρία Δεσποινά μου, που σας ενοχλώ αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή. Αλλά ξέρετε, εδώ εμείς σας χρειαζόμαστε. Ναι, και εγώ είμαστε. Μην τον ακούτε, κυρία Δεσποινα, αυτός καίγεται. Όχι κυριολεκτικά. Μεταφορικά. Ναι, πρέπει να έρθετε οπωσδήποτε εδώ, πάση θυσία. Ναι, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, δεν θέλω να αφήσω τα παιδιά μόνα τους, πρέπει να φύγω και... Θα σας εξηγήσω όταν έρθετε. Τώρα, πρόκειται να βγω στην τηλεόραση με μια πολύ μεγάλη στάρ, καταλάβατε? Ναι, είναι πολύ σημαντικό, σας λέω. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ, σας περιμένω. Χαίρετε. Πέτρο μου, σταμάτα, βρε αγόρι μου, σταμάτα. Άσε με τώρα, παιδί μου, εγώ έχω πάρει φόρα. Εσύ θα γίνουμε ρεζίλοι, Πέτρο! Βρε Πέτρο μου, γιατί κάνεις βλακίες, αγόρι μου, τι σου συμβαίνει? Βρήκα την άκρη. Ποια άκρη? Γιατί ήμουν, παιδί μου, δυστυχισμένος τώρα εγώ? Γιατί είσαι ανόητος. Όχι, διότι ήμουνα μπροστά στην πόρτα της επιτυχίας και δεν είχα το κλειδί. Ναι, και τώρα το έχεις. Βεβαίως, διότι αν της πάρω συνέντευξη... Ναι, πώς, εσένα περίμενα. Παιδί μου, δεν σου λέω 2 λόγια, έστω ένα... Hello, Miss Brooke. How are you today? Και ας μην μου μιλήσει, ας μου χαμογελάσει. Φτάνει να μας δείξει η κάμερα μαζί. Πάει, καθάρισα. Φτάνει να μην έφυγε από την Ελλάδα. Δεν πιστεύω να έφυγε από την Ελλάδα. Δεν μπορεί να μου το κάνει εμένα αυτός. Δεν νομίζω, από ό,τι ξέρω την Κυριακή φεύγει. Πώς το ξέρεις? Το διάβασα στην εφημερίδα. Το γράψα για εφημερίδες? Και βέβαια το γράψα. Κάνει και φωτογραφίες από την άφηξη, έγινε και press conference. Και εμένα δεν μου πες τίποτα, έτσι. Δεν ήξερα ότι πρέπει να σε ενημερώνω και για το τι γράφουν εφημερίδες. Αφού ξέρεις, ρε Τάσο, ότι δεν διαβάζω εφημερίδες. Δεν με ενδιαφέρουν τα αθλητικά. Ορίστε, τώρα τι να του πεις? Τα πάντα. Όλα όσα ξέρεις να του τα πεις. Αρετάσω. Γιατί δεν μου το πες από χθες να οργανωθώ, ρε παιδί μου? Πέτρο, μου σύνερθε, αγόρι μου, σύνερθε. Άσε με τώρα, εγώ βιάζομαι, πρέπει να ντυθώ. Ντυμένος είσαι. Όχι έτσι, ρε, αλλιώς, ρε, για την περίπτωση. Ρε Πέτρο μου, άκουσέ με, σε παρακαλώ, άκουσέ με. Παιδί μου, μη μου μιλάς. Μη μου μιλάς, σου λέω. Άσε με τώρα, με ενοχλείς, δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Εσύ, εγώ για να σε προφυλάξω στο λέω. Ρε παιδί μου, ένα κλικ χρειαζόμουν. Ένα τόσο δόλι κλικ. Και αυτό το κλικ έγινε. Και τώρα δεν μένει τίποτα άλλο παρά να αρπάξω και να εκμεταλλευτώ την ευκαιρία. Ποια ευκαιρία, πού την είδες την ευκαιρία? Βρε αγόρι μου, αυτή αν ήταν να μιλήσει, θα μίλαγε σε έναν επώνυμο η κοπέλα. Τον Παναγιώτη τον Τυπογιαννάκη, ας πούμε. Σε ποιον? Μην τρελάθουμε τώρα. Αυτό ναι, δεν έχει σημασία. Τέλος πάντων. Πάντως δεν θα μίλαγε σε σένα που είσαι παντελώς άγνωστος και που ακόμα δεν σε έχουν προσλάβει. Αυτή ζει στην Αμερική, παιδί μου, δεν το ξέρει αυτό. Πέτρο μου, το άκουσες που στο είπανε και στο τηλέφωνο. Η κυρία Brooke Shields δεν πρόκειται να δώσει συνέντευξη σε κανένα κανάλι. Αυτό είναι το καλό. Θα έχω την αποκλειστικότητα. Αυτό. Πέτρο μου, σε παρακαλώ, άκουσέ με. Άκουσέ με, σε παρακαλώ. Σου μιλάω. Σου μιλάω, Πέτρο. Άσε με, ρε παιδί μου. Είναι ακόμα καιρός. Πάρε ένα τηλέφωνο στον Έγκα και πες ότι έγινε λάθος να μην σου στείλει το συνεργείο. Διαφορετικά, αγόρι μου, μ' ακούς? Άκουμε που σου μιλάω. Άσε με, ρε παιδί μου, να ντυθώ. Διαφορετικά σου λέω, θα πάθεις τέτοια πλάκα, θα γίνεις ανέκδοτο, κατάλαβες? Μόνο έτσι έχεις την ελπίδα να σου δοθεί μια άλλη ευκαιρία στο μέλλον, κατάλαβες? Θα σου κάνουν, παιδί μου, τέτοια πλάκα που θα σου κλείσουν όλες οι πόρτες μια για πάντα. Καλά. Πήγαινε τώρα να ανοίξει την πόρτα στην κυρία Δέσποινα και για τις πόρτες που θα μου κλείσουν και θα μου ανοίξουν εμένα, άσε να το ρυθμίσω εγώ. Αυτό το αστέρι, παιδί μου, ήρθε στην Αθήνα για τη δική μου τύχη. Πέτρο μου, για το καλό σου το λέω, άκουσε με, δεν πρέπει να το κάνεις αυτό, δεν πρέπει να το κάνεις. Έχω και το δίσκο. Αυτό το τραγούδι ήταν υποψήφιο για Όσκαρ. Δεν το πήρε, δεν έχει σημασία. Endless Love. Είσαι αγύριστο κεφάλι είσαι. Απαράτατος.
Κυρίες και κύριοι, η διάσημη παρθένα του Hollywood βρίσκεται απόψε κοντά σας, δίπλα στο πέτρο του High Rock, για να σας εκμυστηρευτεί τα πάντα. Όσα δεν έχει πει ακόμα και στην ίδια της τη μητέρα που βρίσκεται πλάι της σαν φύλακας άγγελος τόσα χρόνια. Καλά, αυτό είναι και λίγο υπερβολή τώρα. Όχι να εκμυστηρευτεί, αλλά δυο λόγια.